Καλημέρα σας! Είσαι στην Πλάζ Μισό Βούλας. λεπτό, ωραία. Ακριβώς, βρίσκομαι στην Πλάζ Βούλας για να μάθουμε αυτό το τέλειο άθλημα που λέγεται paddle tennis. Έχουμε και την Καλομήρα στην παρέα μας. Είναι εκπληκτικό. Καλομήρα, καλημέρα. Φαντάζομαι ότι στην Αμερική είναι... Μπράβο, Τίνα. Είναι πολύ γνωστό το paddle tennis. Ναι, είναι actually, μπορώ να παίξω παιχνίδια, αλλά σε αυτό είμαι χάλια. Δεν ξέρω. Ο Μάριο είναι πρωταθλητής, να ξέρεις, Ακριβώς. Τώρα αυτόν θα σας συστήσω. Ο Μάριο Μπαρτσελό, που είναι εκδικητός μου, είναι πρωταθλητής στο paddle tennis, ο οποίος είναι από την Ουρουγουάη και έπαιζε paddle εκεί από τη δεκαετία του 90. Τι σημαίνει Στην Ελλάδα paddle? όμως το paddle tennis έχει έρθει τα τελευταία 2 χρόνια. Γεια σας. Καλημέρα. Και ειδικά το φίλο μου, τον Νίκο, τον αναδιώτη. Γιατί μας συμπαίκτης στο ποδόσφαιρο. Ναι, παίξουμε μπάλα, είναι πάρα πολύ και Κακός, λέει. καλός ποδοσφαιριστής. Είναι καλός, παίζει καλή μπάλα. Είμαστε τρομερό δίδυμο με τον Μάριο μπροστά. Πολύ καλή μπάλα, πολύ δυνατός. Και έχει δοκιμάσει και paddle, έχει έρθει και έχει παίξει. Τρομερό. Να πούμε, Κωνσταντίνο, ότι και πολλοί διάσημοι ποδοσφαιριστές παίζουν paddle tennis. Τι είναι το paddle? Τι διαφορά, ποιοι έρχονται. Τώρα παίζει ο Νέριο Καστίγιο, έχει παίξει ο Ρομπέρτο του Ολυμπιακό, ο Σαβιόλα όταν ήταν, ο Νάνο του Παναθηναϊκού. Η Αμαριλής, η τραγουδίστρια, έρχεται συχνά εδώ και παίζει. Τι να ποια είναι η διαφορά? Τι ακριβώς είναι το paddle? Είναι αντιάμεσα με σκουός και τένις. Γιατί είναι με ένα φιλέ σαν το τένις, αλλά έχει και τους τοίχους πίσω που σε βοηθάνε. Δηλαδή, μια μπάλα που θα σου φύγει από πίσω έχει τη δυνατότητα να γυρίσεις και να γυρνάς με το τοίχο που βρίσκεται πίσω σου. Άρα μπορείς να το Για παίξεις παράδειγμα, τώρα μόνος που σου. είδαμε ότι Τι χτύπησες πρέπει να έχει συμπαίκτη? Ναι, μπορείτε να δείτε και από πίσω, ναι. Παίζει με σπόντα δηλαδή. Και Μπορείς να το μπορείτε και παίξεις τη δυνατότητα μόνος να τη φέρει πάλι. Καλύτερα διάθεση. Έχουμε μια καθυστέρηση στον ήχο. Καλύτερα Ξέρετε, διάθεση. αυτά συμβαίνουν στις εξωτερικές συνδέσεις. Λέω, μπορείς να το παίξεις μόνος σου ή χρειάζεσαι πάντα αντίπαλο? Όχι, με αντίπαλο. Όχι, θέλει παίζει 2-2, σε διάδας παίζει το άθλημα. Μάλιστα. Η ρακέτα Πίστεψε με, Κωνσταντίνε, είναι τόσο κουραστικό που δεν μπορεί να το παίξει διαφορετικά. Τη βλέπω πιο μικρή. Πιο μικρή ρακέτα. Ναι. Ακριβώς, Παύλο. Είναι τελείως διαφορετική η Δείξτε ρακέτα. λίγο τη ρακέτα, Τίνα. Είναι πολύ πιο μικρή. Ναι. Ακριβώς. Είναι πολύ πιο μικρή, πολύ πιο χοντρή εδώ και πολύ πιο ελαφριά. Σωστά, Μάριο? Ναι, είναι κάτι πολύ προχωρημένο για το άθλημα. Με τα χρόνια εξελίχθηκε και τώρα είναι μια ρακέτα που δεν σε ενοχλεί ούτε το χέρι, δεν σε προκαλεί πόνος, τίποτα και μπορεί να παίζεις 2-3 ώρες την ημέρα. Σημαντικό αυτό, γιατί και εγώ που δεν έχω ξαναπαίξει στη ζωή μου, δηλαδή. Είμαι επιρρεπής τενοντίτιδα. Είναι τόσο διασκεδαστικό, το παθαίνω όταν παιδιά. κουράζομαι. Και άνθρωποι που γράφουν ή που παίζουν αθλήματα ή μουσική, το παθαίνουν αυτό. Στον υπολογιστή. Και στους υπολογιστές. Με αυτή την τεχνολογία της ρακέτας είναι πολύ δύσκολο να το πάθεις. Γιατί έχουν ειδικά υλικό που προσέχει πάρα πολύ το χέρι. Αλλά είναι ένα που με ρωτήσανε η διαφορά με το τένις. Είναι άθλημα που, όπως είπαμε, παίζει με 4, κάνεις πολύ γρήγορα παρέα και είναι πολύ εύκολο να μάθεις. Δηλαδή με 3-4 μαθήματα μπορεί να μπεις και να παίζεις ένα παιχνίδι κανονικά. Κάποιος που ξέρει τένις του είναι ακόμα πιο εύκολο ή δεν είναι το ίδιο? Όταν παίζεις τένις είναι ακόμα πιο εύκολο, γιατί έχεις τα χτυπήματα, το μόνο που πρέπει να μάθεις είναι τους τοίχους, πώς χτυπάει και πώς να την παίρνεις μετά. Αλλά κάποιος που έχει παίξει τένις είναι πολύ εύκολο. Εγώ για παράδειγμα έχω παίξει τένις. Έχω και ρακέτα κάποιες φορές στη ζωή μου, αλλά αυτό ήταν πολύ πιο εύκολο. Ναι. Παλαιόφεν, έπαιζα στο κουδί. Περιμένουμε μία μέρα να είστε όλοι εδώ για να δείτε τι ωραίο είναι. Είναι εκπληκτική γυμναστική το πάντελ πάντως, παιδιά, υδρώνεις πάρα πολύ γρήγορα και πορώνεσαι, δεν θέλεις να σταματήσεις. Και είναι νομίζω τώρα το καλοκαίρι ό,τι καλύτερο εδώ για να στεγνώσεις. Για τα γόνατα είναι, πώς το να το πω? Βοηθάει. Όχι βοηθάει, επιβαρύνει. Τα κήπεδα τώρα που είμαστε εδώ στο Σαουκός έχει παρκέ, έχει μοκέτα που ελαφρύνει πάρα πολύ τα γόνατα και τη μέση. Και... απορροφάνε όλους τους κραδασμούς εδώ πέρα. Δηλαδή αν δείτε κάτω έχει ένα ταρτάν ειδικό το οποίο απορροφά όλους τους κραδασμούς για τα γόνατα. Έχει άμμο το κήπεδο για να μπορεί να γλιστρήσει, να μην κολλάει το πόδι και να είναι πιο εύκολο να τρέχει. Αυτό έχει άμμο εδώ κάτω. Ναι. Πώς το βλέπεις, Καλομήρα? Κολλάει το πόδι και να φύγει πιο γρήγορα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε. Κρατάμε ότι είναι πάρα πολύ έτσι δημοφιλές αυτό το άθλημα στις λατινογενείς περιοχές, ισπανόφωνες και ξέρετε, είναι 500 εκατομμύρια. Και βγάλουν και πολύ ωραία κρασιά στην Ουρουγουάη, να το ξέρετε αυτό,
Βγάζετε πολύ ωραία κρασιά στην Ουρουγουάη. Σαντιάγο. Και γιατί όχι, μπορούμε να το δούμε και Ολυμπιακό αγώνισμα. Βεβαίως, το έχουμε δοκιμάσει όλα. Λοιπόν, πολύ ωραία. Σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εσείς είστε στην Glass Vula στο South Coast. Αχ, τι είπατε, δεν άκουσα. Τη Glass Vula στο South Coast ακριβώς. Εδώ πέρα κάνουν και προπονήσεις. Δηλαδή, μπορεί και κάποιος να έρθει να κάνει προπόνηση εδώ για να γνωρίσει αυτό το άθλημα. Εσείς είστε, πώς το λένε, προπονητής. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να έρθει να σας ζητήσει. Ναι, προπονητή, ναι. Πόσα ζητάνε? Δίνουμε μαθήματα Γιατί μας ναι. εδώ στο South Coast. Είναι ο Μάριο Μπαρτσελό, εδώ που είναι στο Greek Academy του Πάντελ, ακριβώς πάνω από την παραλία του South Coast. Δηλαδή, η παραλία είναι στα 10 μέτρα από εδώ. Τίνα, πάρε και κανένα τηλέφωνο για καλό και για κακό, εντάξει, γιατί βλέπω έχει. Εννοείται, Κωνσταντίνα μου, γιατί είναι εκπληκτική γυμναστική και πολύ επώνυμη ήδη. Ναι. Το έχουμε καταλάβει, Τίνα μου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Μάριο. Γεια.